Πραγματοποιήθηκε την 5η 14 Δεκεμβρίου η τελετή ορκομοσίας του Περιφερειάρχη Απόστολου Τζιτζικώστα και των μελών του νέου Περιφερειακού Συμβουλίου Κεντρικής Μακεδονίας. Η τελετή ορκομοσίας πραγματοποιήθηκε στο φουαγέ του Μεγάρου Μουσικής Θεσσαλονίκης. Ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας Απόστολος Τζιτζικώστας έδωσε το στίγμα της αλληλεγγύης στην πολιτική της περιφέρειας για τα επόμενα χρόνια κατά την τελετή ορκομοσίας του ιδίου και των μελών του νέου Περιφερειακού Συμβουλίου Κεντρικής Μακεδονίας που θα αναλάβει καθήκοντα την 1η Ιανουαρίου του 2024. Ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών Παναγιώτης Σπυρόπουλος, μιλώντας στο Επιλογές, έστειλε τις ευχαριστίες του και τόνισε ότι θα ανταποκριθεί σε όλες τις ανάγκες που υπάρχουν. Τα συγχαρητήρια ανήκουν σε όλους, στην αλληλεγγύη, στον Περιφερειάρχη μας, στον Απόστολο Τζιτζικώστα, σε εμάς όλη την ομάδα που δούλεψε. Ήταν μια πολύ όμορφη τελετή εχθές στο Μέγαρο Μουσικής στη Θεσσαλονίκη, λιτή. Μας τίμησαν σχεδόν το σύνολο των Περιφερειαρχών και των συναδέλφων από τον πρώτο βαθμό και όχι μόνο. Πέσανε και οι ανάλογες υπογραφές, καταλαβαίνετε πως είναι το διαδικαστικό και συνεχίζουμε κανονικά. Όπως βλέπετε από το πρωί είμαστε εδώ στη δουλειά και θέλω να πω σε όλους τις αιρές και τους αιρέους, αφού τους ευχαριστήσω από την καρδιά μου, γιατί είναι μεγάλη τιμή να σε ανταμείβουν τόσες χιλιάδες άνθρωποι, κοντά 15.000 συμπολίτες μας. Αυτό εδώ πραγματικά εμένα μου δίνει είναι μεγάλη τιμή και μεγάλη ευθύνη και το μόνο που μπορώ να τους υποσχεθώ είναι ότι θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα να ανταποκριθώ για τις αίρες μας, για το νομό που αγαπάμε, για τους συμπολίτες μας. Συνεχίζουμε οπότε κανονικά και με την ευκαιρία να έχουμε όλοι υγεία και καλές γιορτές και να συνεχίσουμε αγαπημένοι, γιατί δεν περισσεύει κανείς. Το όνομα του συνδυασμού μας ήταν και είναι αλληλεγγύη και έτσι θα προχωρήσουμε. Η Περιφερειακή Σύμβουλος Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας με τη Λαϊκή Συσπήρωση Φιλιός Σαραντίδου μίλησε για τους στόχους που έχουν θέσει. Η χθεσινή ορκομοσία ήταν πραγματικά ένα ζήτημα τυπικό που έπρεπε να γίνει. Ορκιστήκαμε, ήταν όλοι εκεί, παραβρεθήκαμε. Ήταν μια πρώτη γνωριμία για μας, κυρίως που είμαστε νέα μέλη στο Περιφερειακό Συμβούλιο, μια πρώτη γνωριμία με όλους τους Περιφερειακούς Συμβούλους. Είπαμε καλή δύναμη να έχουμε όλοι για να μπορέσουμε να τα παλέψουμε. Είναι δύσκολες οι εποχές, τα προβλήματα πάρα πολλά, ειδικά στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και ειδικότερα στην Περιφερειακή Ενότητα Σερών, που ξέρουμε ο νομός μας ότι είναι από τους τελευταίους νομούς γενικότερα σε ανάπτυξη, από τους πρώτους νομούς σε ανεργία. Είναι ζητήματα που πρέπει να τα δούμε, με σοβαρά περιβαλλοντικά προβλήματα, με αντιπλημμυρικά έργα που πρέπει να γίνουν. Όλα αυτά λοιπόν είναι σε εμάς ως Περιφερειακή Σύμβουλη της Λαϊκής Συσπήρωσης μια ευθύνη στις πλάτες μας που πρέπει να τις παλέψουμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο μέσα για τα επόμενα χρόνια. Συγκεκριμένα ποιοι είναι οι στόχοι σας? Οι στόχοι μας είναι όσο μπορούμε να αναδείξουμε όλα αυτά τα ζητήματα, κυρίως εμείς από εδώ από την Περιφερειακή Ενότητα Σερών. Είναι ευκαιρία τώρα που εκλέξαμε και Περιφερειακό Σύμβουλο να αναδεχτούν όλα αυτά τα προβλήματα, οπότε έχουμε στόχο όσο το δυνατόν περισσότερα να μπουν μες στο Περιφερειακό Συμβούλιο και να προσπαθήσουμε για την επίλυσή τους. Ο Περιφερειακός Σύμβουλος και επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης δεσμεύτηκε ότι θα προσπαθήσουν για το καλύτερο. Εμείς στο πλαίσιο της πολιτικής ορκομοσίας των Περιφερειακών Συμβούλων της Λαϊκής Συσπήρωσης δηλώσαμε ότι με βάση την τιμή και την συνείδησή μας δεσμευόμαστε να υπηρετήσουμε τις ανάγκες και τα συμφέροντα του λαού μέσα και έξω από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Να συνεχίσουμε δηλαδή να κάνουμε ό,τι κάναμε και την προηγούμενη περίοδο στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο, πλέον με περισσότερες δυνάμεις, με εκλεγμένη Περιφερειακή Σύμβουλο τη Φιλιό Σαραντίδου και εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα Σερών, περισσότερες δυνάμεις συνολικά στο Περιφερειακό Συμβούλιο που είμαστε και τρίτη δύναμη, για να μπουν στο επίκεντρο όλες οι μεγάλες ανάγκες του λαού της περιοχής, σε έργα και υποδομές, σε όλες αυτές τις παρεμβάσεις που θα βοηθήσουν στο να ανέβει η ποιότητα ζωής, σε όλα αυτά τελικά που έχουμε ανάγκη για να γίνει καλύτερη η ζωή μας. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε χρήσιμοι, να αναδεικνύουμε όλα τα μεγάλα προβλήματα σε όλη την Κεντρική Μακεδονία, αλλά και να συμβάλλουμε στο μέτρο των δυνάμεών μας στην αγωνιστική διεκδίκηση λύσεων προς όφελος του λαού.
Μεταξύ άλλων, στην ορκομοσία του Απόστολου Τζιτζικώστα και των Περιφερειακών Συμβούλων παραβρέθηκε ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό Γιάννης Μπρατάκος, ο εκλεγμένος Περιφερειάρχης Αττικής Νίκος Χαρδαλιάς, βουλευτές, δήμαρχοι, μητροπολίτες και πλήθος κόσμου, και την ορκομοσία τέλεσε ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης Φιλόθεος.